Το ψυγείο, το κλιματιστικό, ο ψύκτης, ο καταψύκτης και η παγομηχανή μοιράζονται κάτι κοινό, το ψυκτικό κύκλωμα. Το ψυκτικό κύκλωμα είναι εκείνος ο μηχανισμός που μας βοηθάει να μεταφέρουμε τη θέρμανση, τη ζέστη, από μία θέση σε μια άλλη. Και το χρησιμοποιούμε συνήθως για να μπορέσουμε να δροσίσουμε είτε το χώρο είτε το νερό. Ο στόχος που κάνω αυτό το βίντεο είναι για να καταλάβεις εύκολα πώς δουλεύει το ψυκτικό κύκλωμα. Εάν μπορέσω να το κάνω κατανοητό εύκολα, θα ήθελα να μου το γράψεις στα σχόλια, ή αν σε κάποιο σημείο δυσκολευτείς, τότε επίσης μπορείς να ρωτήσεις προκειμένου να σου απαντήσω πώς γίνεται, πώς δουλεύει, ή να ξανακάνω αυτό το βίντεο αν τελικά δεν έχει πετύχει το σκοπό του. Το πρώτο μέρος αυτού του βίντεο είναι αφιερωμένο στη βασική κατανόηση του ψυκτικού κυκλώματος και των εξαρτημάτων του. Πώς δηλαδή τελικά κατορθώνει και μεταφέρει τη θέρμανση από ένα σημείο σε ένα άλλο. Το δεύτερο μέρος του βίντεο επικεντρώνεται πιο πολύ σε εκείνα τα θέματα που συναντάει πολύ συχνά ένας επαγγελματίας, ο οποίος δουλεύει με ψυγεία, παγομηχανές, καταψύκτες και άλλες τέτοιες συσκευές, προκειμένου να μπορέσει να ξέρει τι συμβαίνει σε κάθε περίπτωση, αλλά ενδεχομένως και να δώσει κάποιες λύσεις από μόνος του. Τα θέματα που θα εξετάσουμε στη δεύτερη φάση του βίντεο είναι για τον πάγο και την απόψυξη, για τη φυσική και τη βεβαιασμένη ροή της ψήξης, για την απώλεια του υγρού φρέων και την αναπλήρωσή του, για την ενσωματωμένη και την εξωτερική μηχανή, για τον παγοφραγμό και το φίλτρο, για την εγκατάσταση με τριχοειδή σωλήνα ή με εκτονωτική βαλβίδα, τι είναι ο θερμοστάτης, ο πρεσοστάτης και πότε ένα ψυγείο κόβει από θερμικό. Επίσης ακολουθούν πρακτικές συμβουλές για τη χρήση και τη συντήρηση αυτών των συσκευών και στο τέλος θα πω γιατί δεν πρέπει ποτέ να τις γυρνάμε στο πλάι ή αν θα πρέπει να τις γυρίσουμε στο πλάι, με ποιο τρόπο πρέπει να το κάνουμε αυτό. Επί της ουσίας, το ψυκτικό κύκλωμα είναι ένα δίκτυο σωλήνων μέσα στο οποίο κυκλοφορεί το φρέον, το οποίο περνάει από διάφορα εξαρτήματα που είναι ο συμπιεστής, ο συμπυκνωτής και ο εξατμιστής, και περνώντας μέσα από όλα αυτά τα εξαρτήματα αλλάζει φάση, δηλαδή εξατμίζεται και συμπυκνώνεται, προκειμένου να μεταφέρει τη θερμοκρασία από το ένα σημείο στο άλλο. Ας τα πάρουμε όμως με τη σειρά. Το δίκτυο των σωλήνων είναι λίγο εύκολο να καταλάβουμε τι είναι. Είναι σωλήνες μέσα στις οποίες κυκλοφορεί το φρέον. Εκείνο που πρέπει να γνωρίζουμε για το δίκτυο των σωλήνων είναι ότι το ψυκτικό κύκλωμα δεν πρέπει να χάνει ούτε γραμμάριο ποτέ. Όταν χάνει, υπάρχει βλάβη στη συσκευή μας. Το φρέον. Η βασικότερη όλων των αρχών για τη λειτουργία του ψυκτικού κυκλώματος είναι ότι τα υγρά όταν εξατμίζονται απορροφούν ζέστη από το περιβάλλον. Αυτό το φυσικό νόμο αξιοποιεί προκειμένου να πάρουμε αυτή τη ζέστη εξατμίζοντας ένα υγρό και μετά να την αποβάλουμε κάνοντάς το να ξαναγίνει υγρό. Άλλωστε αυτό το φυσικό νόμο χρησιμοποιούμε και εμείς όταν υδρώνουμε. Όταν υδρώνουμε, ο υδρότας μας δροσίζει ακριβώς επειδή εξατμίζεται πάνω από το σώμα μας. Και γι' αυτό κάνουμε αέρα για να εξατμιστεί πιο γρήγορα. Δημιουργούμε λοιπόν βεβαιασμένη ροή αέρα. Θα το εξηγήσω πιο μετά αυτό. Ένα άλλο υγρό που μπορεί να μας βοηθήσει να το καταλάβουμε είναι το ενόπνευμα. Αν έχετε ποτέ ρίξει ενόπνευμα πάνω στο χέρι σας, θα έχετε δει ότι κρυώνει. Μην μπερδεύεστε, άμα τρίψουμε τα χέρια μας, απορροφέται από το δέρμα το ενόπνευμα και γι' αυτό δημιουργεί θερμοκρασία. Όμως, αν δεν τα τρίψουμε, το ενόπνευμα κρυώνει το χέρι μας γιατί εξατμίζεται. Το φρέον δεν είναι τίποτα άλλο από ένα πτυτικό υγρό, έτσι λέγονται τα υγρά τα οποία εξατμίζονται γρήγορα, το οποίο εξατμίζεται τόσο πολύ γρήγορα που το έχουμε επιλέξει για να το χρησιμοποιήσουμε στο ψυκτικό κύκλωμα. Θα μπορούσαμε κάλλιστα να έχουμε επιλέξει ενόπνευμα, υγραέριο και αμμονία. Στο παρελθόν χρησιμοποιούσαν τα ψυγεία πάρα πολύ συχνά. Φυσικά δεν θα συνιστούσαν να χρησιμοποιήσουμε υδρότα γιατί δεν θα μπορούσαμε να βρούμε τόσο πολύ. Και τώρα θέλω να μαντέψετε τι είναι ο εξατμιστής. Σωστά μαντέψατε. Είναι εκείνο το εξάρτημα που μας βοηθάει να εξατμίσουμε το φρέον. Το φρέον πηγαίνει λοιπόν στον εξατμιστή, ο οποίος με απλά λόγια είναι και αυτός ένα δίκτυο σωλήνων, μέσα στο οποίο όμως δίνουμε στο φρέον το χώρο
για να μπορέσει να εξατμιστεί. Το φρέον παγώνει τη σωληνώση στο εξατμιστή και με αυτόν τον τρόπο απορροφάμε από το χώρο ή από το νερό τη θερμοκρασία. Τον εξατμιστή εμείς οι επαγγελματίες τον λέμε στοιχείο, αλλά στην επιστημονική γλώσσα τον λένε και εναλλάκτη θερμότητας. Δεν πάβει να είναι ένα δίκτυο σωλήνων μέσα στο οποίο εξατμίζεται το φρέον. Και τώρα θέλω να μαντέψετε κάτι πιο δύσκολο. Τι είναι ο συμπυκνωτής? Σωστά μαντέψατε. Συμπυκνώνεται το φρέον. Από αέρια μορφή, μέσα στο συμπυκνωτή, το φρέον γίνεται υγρό. Πώς γίνεται αυτό? Δεν του δίνουμε το χώρο, την ελευθερία του χώρου. Επειδή πρέπει να κυκλοφορήσει μέσα στο κύκλωμά μας, αναγκάζεται να πιεστεί. Και όταν πιεστεί αυτό το αέριο που έχει απορροφήσει τη θερμοκρασία, τότε την αποβάλλει. Είναι όπως ένα μπαλόνι που το φουσκώνουμε με αέρα και μετά όταν το πιέσουμε ο αέρας βγαίνει πάλι έξω. Μικραίνει το μπαλόνι, ο αέρας φεύγει έξω. Έτσι γίνεται και με τη ζέστη. Γι' αυτό και αν έχετε ψυγείο οικιακό θα έχετε δει στην πλάτη να ζεσταίνει. Αν έχετε επαγγελματικό θα έχετε δει ότι έχει στη μηχανή του ένα σημείο από το οποίο αποβάλλει θερμοκρασία. Το συμπυκνωτή πολύ συχνά θα τον έχετε ακούσει και με την ονομασία condenser ή condenser. Εκείνο που είναι λίγο δύσκολο να καταλάβουμε είναι ο συμπιεστής. Λοιπόν, μαντέψτε, ο συμπιεστής δεν είναι τίποτα άλλο από μια τρόμπα. Μια τρόμπα που την κινούμε με ένα ηλεκτρικό μοτέρ για να μην καθόμαστε να τρομπάρουμε όλη μέρα. Αυτό ονομάζεται αλλιώς και αντλία. Στην ψυκτική γλώσσα το ονομάζουν συμπιεστή. Κάνει τη δουλειά που κάνει η καρδιά με το αίμα. Φανταστείτε ότι το φρέον είναι το αίμα και πρέπει να πάει από το ένα σημείο στο άλλο τη θερμοκρασία. Όπως η καρδιά κυκλοφορεί το αίμα μέσα στο σώμα μας και παίρνει το οξυγόνο από τα πνευμόνια και το πηγαίνει στο υπόλοιπο σώμα. Κάνει ακριβώς την ίδια δουλειά. Και είναι η καρδιά του ψυκτικού κυκλώματος. Επειδή το πιο κλασικό μπέρδεμα είναι μεταξύ του συμπυκνωτή και του συμπιεστή, για να μπορούμε εύκολα να θυμόμαστε πώς να τα ξεχωρίσουμε, αρκεί να συσχετίσουμε το συμπιεστή με την τρόμπα που την πιέζουμε και το συμπυκνωτή με το αέριο που γίνεται υγρό. Συμπυκνώνεται. Άρα έχουμε το συμπιεστή και το συμπυκνωτή. Πριν πάω στη δεύτερη φάση του βίντεο, θα ήθελα να διευκρινίσω ότι τα είπα με δικά μου λόγια, επειδή πιστεύω πως ο λόγος που γίνονται δύσκολα κατανοητά είναι η ορολογία που χρησιμοποιείται. Ελπίζω αυτός ο τρόπος που χρησιμοποίησα να βοήθησε και αν πράγματι βοήθησε, θα ήθελα να μου το γράψετε στα σχόλια. Πάμε να δούμε στην επόμενη φάση του βίντεο εκείνα τα θέματα που οι επαγγελματίες συναντάνε πολύ συχνά μπροστά τους στην καθημερινότητα. Φυσικά θα έχετε ακούσει ένα ψυκτικό να λέει άσε το ψυγείο να αποψυχθεί και βάλτε να δουλέψει μετά από μια μέρα. Ή κάτι παρόμοιο. Συμβαίνει το εξής φαινόμενο. Μέσα στον εξατμιστή μας, εκεί που εξατμίζεται το φρέον και απορροφάει τη θερμοκρασία από το περιβάλλον, δημιουργούνται θερμοκρασίες χαμηλότερες του 0. Μπορεί εγώ μέσα σε ένα οικιακό ψυγείο να έχω 5 βαθμούς ή σε ένα επαγγελματικό 2 ή οτιδήποτε, αλλά μέσα στον εξατμιστή, για να μπορέσουμε να πάμε το χώρο ενός ψυγείου στους 5 ή στους 2, μέσα στον εξατμιστή είναι κάτω από το 0 η θερμοκρασία. Εκεί λοιπόν η υγρασία που περιλαμβάνεται στον αέρα δημιουργεί πάγο, ένα στρώμα πάγου γύρω από τις σωληνώσεις μέσα στις οποίες εξατμίζεται το φρέον. Ο πάγος είναι μονοτικός. Αν εξατμίζεται το φρέον μέσα σε μια σωλήνα η οποία έχει πιάσει πάγο, δεν μπορεί να μεταδώσει αυτή τη θερμοκρασία στο χώρο. Τα ψυγεία, προκειμένου να μπορούν να αντιμετωπίσουν αυτό το φαινόμενο, σταματούν τη λειτουργία τους. Λιώνει ο πάγος και ξαναξεκινάνε τη λειτουργία τους μετά. Αν όμως, για οποιοδήποτε λόγο, δεν έχει το ψυγείο σταματήσει τη λειτουργία του, μπορεί να μην έχει αρκετό φρέον για να μπορέσει να πιάσει τις θερμοκρασίες που του ζητήσαμε. Μπορεί να έμεινε η πόρτα πολλή ώρα ανοιχτή, με αποτέλεσμα να λειτουργήσει τόσο πολύ που έπιασε ήδη πάγο. Αυτό το φαινόμενο, όταν ξεκινήσει, δεν σταματάει. Επειδή το ψυγείο έχει πιάσει πάγο, δεν μπορεί να αποδώσει και να κατεβάσει θερμοκρασία. Τι θα κάνει? Θα λειτουργεί διαρκώς και θα μαζεύει περισσότερο πάγο. Είναι κάτι το οποίο δεν σταματιέται αν δεν σταματήσουμε τη λειτουργία του ψυγείου. Έτσι λοιπόν, πέρα από το ότι σταματάει το ψυγείο προκειμένου να λιώσει ο πάγος, έχουμε πολύ συχνά και αέρα στο ψυγείο. Αυτός ο αέρας περνάει από τον πάγο και τον λιώνει, για να τον λιώσει πιο γρήγορα και να ξεκινήσει τη λειτουργία του το ψυγείο ξανά γρήγορα. Έτσι λοιπόν, πολύ συχνά
προκειμένου να μπορέσουμε να βάλουμε σε σωστή λειτουργία το ψυγείο μας, χρειάζεται να το σταματήσουμε, να σταματήσουμε τη λειτουργία του και να το αφήσουμε να λιώσει ο πάγος. Όταν ο πάγος λιώσει, μπορούμε πια να ελέγξουμε αν πράγματι το ψυγείο δουλεύει σωστά. Δηλαδή, ένας ψυκτικός πολλές φορές, επειδή έχει δημιουργηθεί πάγος από μια βλάβη που υπάρχει, έρχεται, επισκευάζει τη βλάβη, ή για να επισκευάσει τη βλάβη πρέπει να ξεπαγώσει ο πάγος πρώτα, ή επισκευάζει τη βλάβη και μετά πρέπει πάλι να ξεπαγώσει ο πάγος, για να μπορέσουμε να το βάλουμε σε λειτουργία και να ελέγξουμε ότι λειτουργεί σωστά. Βεβαιασμένη και φυσική ροή αέρα. Όπως είπα και πιο πριν, όταν κάνουμε αέρα, έχουμε βεβαιασμένη ροή αέρα. Γιατί όμως? Υπάρχει μια φυσική ροή αέρα. Όταν ένας χώρος ψύχεται, πάντα έχει μια ροή αέρα. Και η ροή αέρα δημιουργείται επειδή ο κρύος αέρας είναι πιο βαρύς και κατεβαίνει κάτω. Πώς γίνεται αυτό? Όλα τα πράγματα όταν κρυώνουν συστέλλονται. Φανταστείτε λοιπόν τον αέρα ανάμεσα στα χέρια μου ότι έχει ένα συγκεκριμένο βάρος. Όταν συστέλλεται, παραμένει να έχει ακριβώς το ίδιο βάρος, αλλά σε μικρότερο χώρο. Με αποτέλεσμα από τον υπόλοιπο αέρα του χώρου να είναι πιο βαρύς. Και κατεβαίνει κάτω. Στο κενό που δημιουργεί, έρχεται ο υπόλοιπος αέρας του χώρου και συμπληρώνει, με αποτέλεσμα να έχουμε μια διαρκή ροή. Αν ας πούμε εδώ είναι ο εξατμιστής μας και δημιουργεί την ψήξη, ο αέρας θα πέφτει και θα συμπληρώνεται το κενό και ο αέρας που ψήχθηκε πάλι θα ξαναπέφτει και θα συμπληρώνεται το κενό. Και αυτό λέγεται φυσική ροή αέρα. Για να έχουμε καλύτερη μετάδοση της θερμοκρασίας, πλέον βάζουμε ανεμιστήρες. Φυσάμε δηλαδή την ψήξη στο χώρο. Με αυτόν τον τρόπο πετυχαίνουμε δύο πράγματα. Πρώτον, να έχουμε πιο ομοιόμορφη θερμοκρασία σε όλο το χώρο και δεύτερον, να απορροφάμε από το στοιχείο την ψήξη πιο γρήγορα, όπως κάνουμε με τον υδρότα μας όταν τον εξατμίζουμε. Αυτό έχει μια επίδραση στα προϊόντα τα οποία είναι μέσα στο χώρο του ψυγείου. Και αν δεν είναι συσκευασμένα, που συνήθως πλέον είναι, τότε θα πρέπει να το συνυπολογίσουμε όταν αποφασίσουμε να πάρουμε ένα ψυγείο φυσικής ροής ή βεβαιασμένης ροής. Τα σύγχρονα ψυγεία, τα περισσότερα είναι με βεβαιασμένη ροή αέρα και συνήθως για να έχεις φυσική ροή πρέπει να το ζητήσεις συγκεκριμένα, διότι σπάνια πλέον τα τρόφιμα μέσα στα ψυγεία είναι γυμνά. Όταν τα τρόφιμα είναι γυμνά μέσα στο ψυγείο, τότε θέλουμε φυσική ροή αέρα και όχι βεβαιασμένη ροή αέρα. Για το λόγο ότι η βεβαιασμένη ροή αέρα απορροφά και την υγρασία πάνω από τα τρόφιμα μαζί με τη θερμότητα. Όταν φυσάμε ένα μαρούλι ή μια ντομάτα ή μια μπριζόλα γυμνή, όταν τη φυσάμε, στεγνώνει. Τα περισσότερα σύγχρονα ψυγεία για την καλύτερη ανάδευση του αέρα έχουν ανεμιστήρες και κάνουν βεβαιασμένη ροή. Εάν θέλετε να βάλετε γυμνά τρόφιμα και προϊόντα μέσα στο ψυγείο, θα πρέπει να ζητήσετε συγκεκριμένα ψυγείο φυσικής ροής. Εσωτερική και εξωτερική μηχανή ψυγείου. Η μηχανή του ψυγείου είναι ένα σύνολο εξαρτημάτων πάνω σε μια βάση. Τα κυρίως εξαρτήματα που έχει πάνω της είναι η κεφαλή του ψυγείου, αυτό που είπαμε η καρδιά πριν, ο συμπιεστής και το κοντένσερ ή αλλιώς ο συμπυκνωτής. Φυσικά στον εξωτερικό χώρο βάζουμε και έναν ανεμιστήρα προκειμένου να φυσάει το συμπυκνωτή και να μπορούμε να αποβάλουμε πάνω από το φρέον τη θερμοκρασία ταχύτερα. Και εκεί έχει και κάποια άλλα εξαρτήματα όπως είναι η μπουκάλα, αν έχει μπουκάλα και άλλα που δεν χρειάζεται αυτή τη στιγμή να τα αναλύσουμε περισσότερο. Η μηχανή του ψυγείου μπορεί να τοποθετηθεί οπουδήποτε στο χώρο και αυτό μπορεί να έχει μειονεκτήματα και πλεονεκτήματα. Καλό είναι να την πάμε όσο πιο κοντά μπορούμε στο ψυγείο, γιατί όσο πιο κοντά είναι, τόσο πιο καλή είναι η λειτουργία του ψυγείου. Και συνήθως δεν χρειαζόμαστε τόσο μεγάλη μηχανή για να μπορέσουμε να το λειτουργήσουμε. Όταν η μηχανή βρίσκεται εκτός ψυγείου, τότε έχουμε κάποια μειονεκτήματα και κάποια πλεονεκτήματα. Τα μειονεκτήματα είναι ότι δεν μπορούμε να κουνήσουμε το ψυγείο και ότι από κάπου πρέπει να περνάνε σωληνώσεις, που σημαίνει ότι ή θα έχουμε σκάψει κάποιο σημείο του χώρου για να τις περάσουμε ή θα σκοντάφτουμε πάνω τους. Επίσης, έχει ένα λίγο μεγαλύτερο κόστος γιατί χρειάζεται τον ψυκτικό που θα κάνει την ένωση του ψυγείου με τη μηχανή. Έχει όμως και πλεονεκτήματα. Για παράδειγμα, η μηχανή του ψυγείου αποβάλλει θερμοκρασία και θόρυβο. Τη θερμοκρασία την αποβάλλει ο συμπυκνωτής και το θόρυβο τον αποβάλλει ο συμπιεστής. Όταν έχουμε τη μηχανή του ψυγείου έξω από το χώρο μας, είναι αρκετά πλεονεκτικό. Γιατί μπορεί με μια μηχανή να μην είναι πρόβλημα, αλλά σε μια επαγγελματική κουζίνα, για παράδειγμα, μπορεί να έχουμε 3, 4 ή 5 μηχανές και γίνεται ολόκληρη συναυλία από το θόρυβο. Η δε ζέστη επιβαρύνει τον κλιματισμό μας.
Βέβαια, και το να έχουμε τη μηχανή μέσα στο ψυγείο έχει τα δικά του πλεονεκτήματα. Το ένα είναι ότι το βάζουμε απλά στην πρίζα και δουλεύει. Το άλλο πλεονέκτημα είναι ότι μπορούμε ανά πάσα στιγμή να το μετακινήσουμε. Γιατί όταν έχουμε εξωτερική μηχανή, οι σωληνώσεις που περνάει το φρέον δεν είναι εύκαμπτες, με αποτέλεσμα να μην μπορούμε να μετακινούμε το ψυγείο όποτε θέλουμε. Το να μπορείς να μετακινείς το ψυγείο όποτε θέλεις βοηθάει πάρα πολύ στην καθαριότητα του χώρου και είναι κρίσιμο πλεονέκτημα. Ο παγοφραγμός. Είπαμε ότι το ψυκτικό κύκλωμα είναι ένα δίκτυο σωλήνων μέσα στο οποίο κυκλοφορεί το φρέον, όπου αλλού δημιουργεί ψήξη και αλλού δημιουργεί ζέστη. Εάν τυχόν για οποιοδήποτε λόγο έχει παρισφρήσει υγρασία μέσα σε αυτό το κύκλωμα, τότε εκεί που το φρέον δημιουργεί ψήξη θα δημιουργηθεί πάγος μέσα στο κύκλωμα. Όπως λοιπόν παθαίνουμε εμείς ένα έμφραγμα, έτσι παθαίνει έμφραγμα και το ψυκτικό μας κύκλωμα. Αυτό είναι πολύ επικίνδυνο όχι μόνο για τα προϊόντα μέσα στο ψυγείο, αλλά και για το συμπιεστή μας. Γιατί όταν ο συμπιεστής προσπαθεί να κυκλοφορήσει το φρέον και δεν μπορεί, υπερθερμαίνεται και υπάρχει η περίπτωση να μας καεί. Αργότερα θα εξηγήσω ότι είναι το θερμικό ασφαλείας, που ακριβώς προστατεύει το συμπιεστή από αυτό. Συνήθως, για να επισκευάσει ο ψυκτικός αυτή τη βλάβη, αλλάζει φίλτρα. Το ψυκτικό κύκλωμα έχει ένα φίλτρο που παίρνει, από όπου περνάει το φρέον και απορροφάει την υγρασία. Αλλάζει λοιπόν ένα φίλτρο, αλλάζει ένα δεύτερο, αλλάζει ένα τρίτο, μέχρι να απορροφηθεί όλη η υγρασία από το ψυκτικό κύκλωμα. Και τώρα η απώλεια και η αναπλήρωση του φρέον. Θα έχετε σίγουρα ακούσει τη λέξη απώλεια φρέον. Συχνά στο κύκλωμά μας, από κάποιο χτύπημα, από κάποιο κραδασμό ή από την πάροδο του χρόνου που δημιουργεί οξυδώσεις στις κολλήσεις και στα διάφορα εξαρτήματα του ψυκτικού κυκλώματος, μπορεί να δημιουργηθεί μια πολύ μικρή αμυδρή απώλεια. Φανταστείτε ότι μπορεί να χαθεί ελάχιστη ποσότητα φρέον, λίγα γραμμάρια, μέσα σε μήνες και πάλι να επηρεάσει τη λειτουργία του ψυκτικού μας κυκλώματος. Αυτή η απώλεια συνήθως είναι δύσκολο να βρεθεί από το ψυκτικό. Θα πρέπει να βρεθεί και να επισκευαστεί. Αν δεν επισκευαστεί η απώλεια, τότε το να μας αναπληρώσει φρέον ο ψυκτικός είναι μάταιο. Θα βάλει φρέον και μετά από λίγους μήνες μπορεί να το ξαναχάσει. Καλό είναι να δείξουμε μια ανοχή, αν ο ψυκτικός δυσκολεύεται να βρει την απώλεια. Υπάρχουν απώλειες πραγματικά εξαιρετικά δύσκολα να βρεθούν. Και υπάρχουν και απώλειες που ενδεχομένως εκεί που θα είναι να μην επισκευάζονται. Δεν είναι πολλές οι περιπτώσεις, αλλά υπάρχει η περίπτωση η απώλεια να μην επισκευάζεται. Εάν δεν επισκευάζεται, θα πρέπει ο ψυκτικός να μας υποδείξει ότι είναι σε σημείο που δεν επισκευάζεται. Αν όμως είναι σε σημείο που επισκευάζεται, τότε θα πρέπει να το επισκευάσει και μετά να κάνει την αναπλήρωση φρέων. Ακούμε πολύ συχνά περιπτώσεις που ο ψυκτικός πηγαίνει και ξαναπηγαίνει και ξαναπηγαίνει και αναπληρώνει φρέων συνέχεια. Υπάρχει βλάβη. Πρέπει να βρεθεί και να επισκευαστεί. Το πρόβλημα που υπάρχει και συνήθως οι ψυκτικοί δεν βρίσκουν την απώλεια δεν είναι επειδή η απώλεια δεν βρίσκεται. Είναι επειδή ο ψυκτικός δεν μπορεί να ξέρει πόσο χρόνο θα του πάρει για να ενημερώσει από πριν τον πελάτη ποια θα είναι η χρέωση. Εμείς τώρα που γνωρίζουμε, θα πρέπει να μιλήσουμε στον ψυκτικό ευθέως και να του πούμε: φίλε, βρες τη βλάβη και πες μου μετά ποια είναι η χρέωση. Συμφέρει σίγουρα περισσότερο από το να βάζουμε φρέον συνέχεια και να χάνεται, και να ξαναβάζουμε φρέον και να χάνεται. Αν ο ψυκτικός κάνει αυτή την έρευνα για να βρει τη βλάβη και τελικά δει ότι είναι σε σημείο που δεν επισκευάζεται, θα πρέπει να το ξέρουμε. Ενδεχομένως να συμφέρει να αλλάξουμε τη συσκευή. Αν δει ότι είναι σε σημείο που επισκευάζεται, ας την επισκευάσει, ας αναπληρώσει το φρέον, να τελειώνουμε. Πάντως έχετε στο μυαλό σας ότι η απώλεια φρέων είναι βλάβη. Στην περίπτωση που έχουμε μια εξωτερική μηχανή, τότε χρειαζόμαστε ένα ψυκτικό να μας κάνει την εγκατάσταση. Δηλαδή να συνδέσει το ψυγείο μας με την εξωτερική μηχανή. Στην περίπτωση αυτή, πολύ συχνά ερχόμαστε στο δίλημμα αν θα πρέπει να γίνει η εγκατάσταση με τριχοειδή σωλήνα ή με εκτονωτική βαλβίδα. Για να μπορέσουμε να καταλάβουμε αυτό το δίλημμα, θα πρέπει πρώτα να γυρίσουμε πίσω στον εξατμιστή. Είπαμε ότι ο εξατμιστής είναι ένα δίκτυο σωλήνων στο οποίο δίνουμε χώρο στο φρέον για να εξατμιστεί. Φανταστείτε ότι η εκτονωτική βαλβίδα δεν είναι τίποτα άλλο από ένα ψεκαστήρι. Είναι μια άκρη η οποία ψεκάζει μέσα στις σωληνώσεις για να μπορέσει να εξατμιστεί το φρέον πιο καλά. Όταν λοιπόν είναι πολύ συγκεκριμένες οι συνθήκες λειτουργίας του ψυγείου, οι πιέσεις είναι πολύ συγκεκριμένες που θα έχει. Και αν βάλουμε την κατάλληλη ποσότητα υγρού φρέων, τότε δεν χρειαζόμαστε βαλβίδα. Μας αρκεί
Ένας τριχοειδής σωλήνας, ένα πολύ λεπτό σωληνάκι, μέσα από το οποίο όταν βγαίνει το φρέον, επειδή η τρυπούλα του είναι πολύ μικρή, ουσιαστικά ψεκάζεται. Για να μπορέσουμε να έχουμε σωστή λειτουργία με τον τριχοειδή σωλήνα, ο τρόπος είναι να έχουμε πολύ συγκεκριμένες συνθήκες λειτουργίας του ψυγείου, προκειμένου να είναι σταθερές οι πιέσεις και άρα η εξάπνιση, ο ψεκασμός να γίνεται με συγκεκριμένο τρόπο που εμείς έχουμε επιλέξει. Αν όμως οι συνθήκες λειτουργίας του ψυγείου ποικίλουν, και αυτό συμβαίνει συνήθως στα πιο μεγάλα ψυγεία και όχι στα πολύ μικρά, τότε χρειαζόμαστε την εκτονωτική βαλβίδα για να μπορούμε να κάνουμε μικρορύθμιση στον ψεκασμό. Επίσης υπάρχει και η οικονομική διαφορά. Όταν έχουμε βαλβίδα, τότε πρέπει να πληρώσουμε τη βαλβίδα και πρέπει να πληρώσουμε και μια μπουκάλα, η οποία είναι ένας αποθηκευτικός χώρος για φρέον πάνω στη μηχανή μας. Όταν έχουμε κάνει ρύθμιση στη βαλβίδα και δεν μπορεί να περάσει όλο το φρέον από εκεί λόγω της ρύθμισης, το φρέον το οποίο περισσεύει αποθηκεύεται στην μπουκάλα. Όταν όμως έχουμε τριχοειδή σωλήνα, η μπουκάλα δεν χρειάζεται, γιατί δεν περισσεύει ποτέ φρέον. Είναι πολύ συγκεκριμένες οι πιέσεις και ο τρόπος που γίνεται ο ψεκασμός. Η βαλβίδα και η μπουκάλα έχουν μια επιβάρυνση στην τιμή, αλλά διευκολύνουν πάρα πολύ τη ρύθμιση της λειτουργίας του ψυγείου και ειδικά στις μεγάλες εγκαταστάσεις επιβάλλεται. Εάν μαζί με κάποιο ψυκτικό κανονίζετε να κάνετε μια εγκατάσταση σε ένα ψυγείο ή αν έχετε παραγγείλει σε κάποιο κατασκευαστή μια ειδική κατασκευή ψυγείου, τότε σας συνιστώ ανεπιφύλακτα να συζητήσετε μαζί του εάν πρόκειται να γίνει η εγκατάσταση της μηχανής με βαλβίδα και μπουκάλα ή με τριχοειδή σωλήνα, διότι πολύ συχνά στην αγορά, για λόγους ανταγωνιστικότητας της τιμής, αυτή η συζήτηση δεν γίνεται. Με αποτέλεσμα να παίρνεις κάτι υποδέστερο για ελάχιστα ευρώ που έχει διαφορά. Να είστε σίγουροι ότι ο κάθε κατασκευαστής ή ο κάθε ψυκτικός προτιμάει να κάνει εγκατάσταση με βαλβίδα και μπουκάλα, αλλά ενδεχομένως να μην μπορεί να τη βάλει πάνω στην τιμή, γιατί ο πελάτης, αν δεν έχει ενημερωθεί κατάλληλα, μπορεί να μην είναι διατεθειμένος να πληρώσει αυτά τα λίγα ευρώ διαφορά. Τι σημαίνει όταν το ψυγείο μας κόβει από θερμικό? Το θερμικό είναι ένας απλός διακόπτης. Είναι ένας διακόπτης ο οποίος σταματάει τη λειτουργία του ψυγείου όταν ο συμπιεστής μας έχει υπερθερμανθεί και το κάνει αυτό για να προστατέψει το συμπιεστή από το να καεί εντελώς. Όταν λέμε να καεί δεν εννοούμε να πάρει φωτιά, εννοούμε επειδή έχει μέσα μοτέρ να κολλήσει το μοτέρ και να σταματήσει να λειτουργεί. Όταν λοιπόν κόβει από θερμικό ένα ψυγείο, τότε πρέπει οπωσδήποτε να το δει ένας ψυκτικός για να επιληφθεί, να σώσει τη βλάβη. Πολύ συχνά αυτό συμβαίνει και λίγο πριν τελειώσει η ζωή του συμπιεστή. Τότε ενδεχομένως να πρέπει να αλλάξετε συμπιεστή. Δεν είναι κάτι πολύ σύνθετο, αλλά είναι μια σοβαρή βλάβη. Τώρα, τι είναι ο πρεσοστάτης, τι είναι ο θερμοστάτης? Και αυτοί διακόπτες είναι. Και το θερμικό είναι διακόπτης, διακόπτει τη λειτουργία όταν υπερθερμαίνεται ο συμπιεστής. Ο θερμοστάτης είναι διακόπτης που διακόπτει τη λειτουργία όταν έχει φτάσει η θερμοκρασία τα επιθυμητά επίπεδα, και ο πρεσοστάτης είναι ένας διακόπτης που κόβει τη λειτουργία όταν η πίεση έχει φτάσει στα επιθυμητά επίπεδα. Μετράει δηλαδή την πίεση μέσα στο ψυκτικό κύκλωμα. Παλιότερα τα επαγγελματικά ψυγεία δεν είχαν καθόλου θερμοστάτες, είχαν μόνο πρεσοστάτες. Με το θερμόμετρο κοιτούσε ο ψυκτικός τη θερμοκρασία του ψυγείου και ρύθμιζε τον πρεσοστάτη σε ποια πίεση είχαμε την κατάλληλη θερμοκρασία μέσα στο ψυγείο. Αυτό βέβαια με τις αλλαγές του περιβάλλοντος άλλαζε λιγάκι το τι θερμοκρασία πιάνει το ψυγείο. Οι σύγχρονοι θερμοστάτες, που πλέον δεν είναι μόνο θερμοστάτες, αλλά είναι ολόκληρα control panel, μας δίνουν μία σειρά από πολλές επιλογές που μπορούμε να κάνουμε. Όχι μόνο σε τι θερμοκρασία θέλουμε να κλείνει και να ανοίγει η μηχανή του ψυγείου προκειμένου να δημιουργούμε ψήξη, αλλά μπορεί να ρυθμίσει επιπλέον αποψήξεις μέσα στη μέρα, δηλαδή κάποιες στιγμές μέσα στη μέρα να σταματάει η λειτουργία για περισσότερο χρόνο ώστε να ξεπαγώσει τον εξατμιστή του, και μια σειρά άλλων πολύ σημαντικών λειτουργιών. Αυτός είναι ο συμπιεστής. Το λέμε και κεφαλή, το λέμε και κυκλοφορητή, και εγώ το λέω τρόμπανο μοτέρ. Αν το ανάψω, θα δούμε ότι εδώ φυσάει, ενώ εδώ ρουφάει. Ο συμπιεστής μας, συνήθως, τα σωληνάκια, αυτός είναι ένας παλιός συμπιεστής. Αλλά έτσι κι αλλιώς όλοι οι συμπιεστές κάπως έτσι μοιάζουν. Τώρα εμένα ρουφάει το πάνω σωληνάκι και φυσάει το κάτω. Αλλά αυτά τα δύο σωληνάκια μπορεί να τα έχουν σε διαφορετικές θέσεις. Μπορεί να είναι αριστερά-δεξιά και αναλόγως να φυσάει ή να ρουφάει. Εκείνο που συμβαίνει όταν γυρίζουμε μία συσκευή στα πλάγια
είναι ότι γυρίζει και ο συμπιεστής. Είτε μικρός, είτε μεγάλος, είτε με αυτό το σχήμα, είτε με κάποιο άλλο σχήμα, γυρίζει και ο συμπιεστής στα πλάγια. Αυτός ο συμπιεστής, επειδή μέσα έχει ένα μοτέρ, όπως είπαμε, είναι μια τρόμπα με μοτέρ, έχει και λάδι. Δεν θέλουμε το λάδι να μπει μέσα στο κύκλωμα του φρέων. Εάν το γυρίσω προς τα δω, θα χυθεί λάδι. Αν μπει το λάδι μέσα στο κύκλωμα του φρέων, θα εμποδίσει τη σωστή λειτουργία. Και εδώ έρχεται ο μύθος ότι αν το γυρίσω στο πλάι και το ξανασηκώσω όρθιο, δεν τρέχει τίποτα. Λυπάμαι που δεν βρήκα κάτι πιο μικρό ή κάτι λιγότερο βρώμικο για να σας το δείξω αυτό. Αυτός εδώ είναι ένας εξατμιστής. Επί της ουσίας όλοι οι εξατμιστές είναι κάπως έτσι. Αυτός είναι λίγο πιο μεγάλος από το συνηθισμένο. Όπως είπαμε, το ψυκτικό κύκλωμα είναι ένα δίκτυο σωληνώσεων. Το λάδι δεν θα γυρίσει ποτέ πίσω στο συμπιεστή. Γιατί όταν μπει μέσα στις καμπύλες και το ξαναγυρίσω, δεν θα επιστρέψει. Εάν λοιπόν θέλετε ένα ψυγείο ή οτιδήποτε περιλαμβάνει ένα ψυκτικό κύκλωμα να το γυρίσετε στο πλάι, με ασφάλεια μπορείτε να το κάνετε λοξά και να το αφήσετε να ξανακάτσει το λάδι. Αν το γυρίσετε όμως εντελώς οριζόντιο, τότε δεν θα μπορέσει το λάδι να γυρίσει πίσω. Υπάρχει όμως και ασφαλής τρόπος να κάνετε αυτή τη δουλειά. Ελέγξτε το συμπιεστή σας. Ανοίξτε το σημείο στο οποίο βρίσκεται ο συμπιεστής και ελέγξτε το. Όπως βλέπετε αυτά τα δύο σωληνάκια που θα μπορούσαν να είναι οπουδήποτε, θα δείτε ένα άλλο σωληνάκι το οποίο είναι τυφλό. Τι σημαίνει τυφλό? Δεν είναι συνδεμένο με το ψυκτικό κύκλωμα. Αυτό το σωληνάκι συνήθως είναι από τη μια μεριά. Δηλαδή τώρα αυτός ο συμπιεστής, αν είχε το σωληνάκι θα το είχε από εδώ. Θα είχε τα δύο σωληνάκια που εισάγει και εξάγει και από εδώ θα είχε το τυφλό το σωληνάκι. Αυτό το σωληνάκι το έχουν συνήθως για να κάνουν μετρήσεις οι ψυκτικοί ή βάζουν ένα βαλβιδάκι για την αναπλήρωση του φρέων. Όμως αυτό το σωληνάκι, επειδή είναι ταπωμένο, αν δείτε από ποια μεριά βρίσκεται, τότε μπορούμε με ασφάλεια να γυρίσουμε στο πλάι το συμπιεστή μας χωρίς να χυθούν λάδια μέσα στο ψυκτικό κύκλωμα. Γι' αυτό, αν οπωσδήποτε πρέπει να γυρίσετε στο πλάι ένα ψυγείο θάλαμο, ένα ψυγείο πάγο, μια παγομηχανή, οτιδήποτε περιλαμβάνει ψυκτικό κύκλωμα, βρείτε ποιος είναι ο συμπιεστής, έτσι θα μοιάζει, ελέγξτε πού είναι τα σωληνάκια τα οποία συνδέονται με το ψυκτικό κύκλωμα και πού είναι το τυφλό σωληνάκι. Μπορεί να είναι από εδώ, μπορεί να είναι από εδώ, μπορεί να είναι από πίσω. Θα μπορείτε να το γυρίσετε με ασφάλεια από την πλευρά που είναι το τυφλό σωληνάκι. Τέλος, και στο συμπυκνωτή και στον εξατμιστή υπάρχουν κάποια λαμάκια. Βλέπετε ότι αυτές εδώ οι σωληνώσεις είναι καλυμμένες από λαμάκια που μάλιστα κόβουν και πάρα πολύ, μεγάλη προσοχή. Τα λαμάκια αυτά τα έχουν για να βοηθάνε να γίνεται καλύτερη μετάδοση της θερμοκρασίας. Ακουμπάνε πάνω στις σωλήνες, αυξάνουν την επιφάνεια και μεταδίδεται η θερμοκρασία καλύτερα στον χώρο. Οι ανεμιστήρες συνήθως είναι τοποθετημένοι από πίσω ή από μπροστά και φυσάνε τις σωληνώσεις. Εμείς πρέπει πάντα να φροντίζουμε να είναι καθαρά, να μην υπάρχουν σκόνες, χνούδια. Γιατί όταν βουλώσει από σκόνες και χνούδια όλη αυτή η περιοχή, τότε δεν μπορεί να μεταδοθεί η θερμοκρασία στον χώρο. Και ο καλύτερος τρόπος για να το κάνουμε αυτό είναι μια σκούπα. Πάρτε μια απλή σκούπα και σκουπίστε το, να φύγουν οι σκόνες. Προς Θεού, μην βάλετε νερό. Διότι αν βάλετε νερό, η σκόνη θα γίνει λάσπη και τότε θα είναι πάρα πολύ δύσκολο να καθαριστεί. Για την καλύτερη συντήρηση του ψυκτικού κυκλώματος, πρέπει πρώτον να αφήνουμε χώρο ανάμεσα στα προϊόντα προκειμένου να κυκλοφορεί ο αέρας. Ακόμα και όταν δεν υπάρχει ανεμιστήρας στον εξατμιστή μας. Μπορεί να είναι δηλαδή ο εξατμιστής κάπως έτσι. Παρ' όλα αυτά υπάρχει η φυσική ροή αέρα, που σημαίνει ότι για να μεταδοθεί η θερμοκρασία στα προϊόντα μας πρέπει να περνάει ανάμεσά τους. Ένας άλλος τρόπος να συντηρήσουμε καλύτερα το ψυκτικό μας κύκλωμα είναι να φροντίσουμε να μπορεί να αερίζεται σωστά ο συμπυκνωτής, που είναι εξωτερικά. Ο συμπυκνωτής, για να μπορέσει να αποβάλει τη θερμοκρασία από το ψυκτικό κύκλωμα, θα πρέπει να έχει αρκετό χώρο και αέρα. Μην το κλείνετε, μην το περιορίζετε, μην βάζετε καφάσια μπροστά, μην βάζετε ταβάνια από πάνω, αφήστε το να αναπνεύσει.
Αν υπάρχουν επιπλέον απορίες, θα ήθελα πάρα πολύ να τις γράψετε κάτω στα σχόλια. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like. Μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας. Στο κουτάκι της εγγραφής υπάρχει ένα καμπανάκι. Πατήστε το καμπανάκι για να σας ειδοποιεί όταν βγάζουμε ένα καινούριο βίντεο. Είμαι ο Μπεκιάρης ο Νίκος για την Stock Inox.